Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλη μια λέξη εκφραστικής ανάγνωσης για το 2024. Τι είναι, Ροντί, γιατί γκρινιάζουμε? Ο Μπεζές. Ροντί, θες να σε την καλίτσα? Όχι, δεν θες? Καλά, άμα θες, έλα μετά. Για σήμερα επέλεξα ένα σύντομο διήγημα του Χούλιο Κορτάσαρ. Μπορείτε να το βρείτε στην συλλογή διηγημάτων του Αξολότλ. Έχει μεταφραστεί δηλαδή στα ελληνικά. Τι είναι καλέ, γκρινιάζεις? Τι γκρινιάζει? Ο τίτλος είναι «Οι Μενάδες». Ο Δον Πέρες μου έδωσε το πρόγραμμα τυπωμένο σε κρέμ χαρτί, καθώς με οδηγούσε στην πλατεία. Σειρά 9, ελαφρώς δεξιά. Η τέλεια ακουστική ισορροπία. Γνωρίζω καλά το θέατρο Κορώνα και ξέρω πως είναι όλο καπρίτσια, σαν ιστερική γυναίκα. Στους φίλους λέω να μην παίρνουν ποτέ 13η σειρά, γιατί υπάρχει κάποιο κενό αέρος από που η μουσική δεν περνάει. Ούτε και τα θεωρία της αριστερής πτέρυγας, γιατί, όπως και στο Δημοτικό Θέατρο της Φλωρεντίας, μερικά όργανα δίνουν την εντύπωση πως ξεχωρίζουν από την ορχήστρα, πως αιωρούνται στον αέρα, με αποτέλεσμα το φλάουτο να ακούγεται σε απόσταση 3 μέτρων, ενώ τα υπόλοιπα όργανα ακούγονται κανονικά πάνω σε σκηνή. Πρωτότυπο βέβαια, αλλά κάπως ενοχλητικό. Έριξα μια ματιά στο πρόγραμμα. Θα ακούγαμε με τη σειρά Όνειρο καλοκαιρινής νύχτας, Δον Ζουάν, Η θάλασσα και 5η συμφωνία. Σκέφτηκα τον μαέστρο και δεν μπόρεσα να μην γελάσω. Για άλλη μια φορά η Γριά Λεπού είχε φτιάξει το πρόγραμμα σύμφωνα με τη γνωστή αλαζονική αισθητική της αυθαιρεσία που φανερώνει αλάνθαστο ένστικτο και είναι ο χαρακτηριστικός στους διευθυντές του music hall, στους βιρτουόζους του πιάνου και τους διοργανωτές αγώνων ελεύθερης πάλης στο ring. Μονάχα εγώ, από πλήξη και μόνο, θα μπορούσα να χωθώ σε παρόμοια συναυλία, όπου μετά τον Στράους και τον Ντεμπισί έρχονταν για επιδόρπιο ο Μπετόβεν, κατά παράβαση όλων των θεϊκών και ανθρώπινων κανόνων. Ο μαέστρος όμως γνώριζε καλά το κοινό του. Οργάνωνε συναυλίες για τους θαμώνες του Κορώνα, για φιλήσυχο δηλαδή και καλοπροαίρετο κόσμο, που προτιμά κάλιο 5 και στο χέρι παρά 10 και καρτέρι, και που πάνω απ' όλα απαιτεί να σεβαστούν απόλυτα τη χώνεψη και τη γαλήνη του. Με τον Μέντελσον θα ένιωθαν άνετα, στη συνέχεια ο γενναιόδωρος και ευκολοσφύριχτος Δον Ζουάν χωρίς ιδιαίτερες δυσκολίες. Ο Ντεμπισί θα τους έκανε να νιώσουν καλλιτέχνες, γιατί δεν την κατανοεί όποιος και όποιος τη μουσική του. Και στη συνέχεια το κυρίως πιάτο, το μεγάλο ηχητικό μπετοβενικό μασάζ, το χτύπημα της μοίρας στην πόρτα, το σήμα της νίκης, η κουφή μεγαλοφυΐα και αμέσως μετά γρήγορα στο σπίτι, γιατί αύριο υπάρχουν να κάνω δουλειές στο γραφείο. Κατά βάθος έτρεφα μεγάλη συμπάθεια για τον μαέστρο, γιατί μας είχε φέρει καλή μουσική σε τούτη την άτεχνη, απομακρυσμένη από τα μεγάλα κέντρα πόλη, που εδώ και 10 χρόνια δεν μπορούσε να ξεφύγει από την τραβιάτα και την εισαγωγή από τον Ινδιάνο Γκουαρανί. Ο μαέστρος είχε έρθει στην πόλη μας χάρη σε έναν δραστήριο ιμπρασάριο και είχε στήσει μια ορχήστρα που θα μπορούσε να θεωρηθεί πρώτης τάξεως. Σιγά σιγά άρχισε να μας τροφοδοτεί με Μπράμς, Μάλερ, Ιμπρεσιονιστές, Στράους και Μουσόργκσκι. Στην αρχή οι θαμώνες γκρίνιαξαν και ο μαέστρος αναγκάστηκε να μαζέψει λίγο τα πανιά και να προγραμματίσει αρκετές βραδιές όπερας. Αργότερα άρχισαν να τον χειροκροτούν στον βαρύ και ασήκωτο Μπετόβεν που μας επέβαλε και τέλος τον επεφημούσαν για οτιδήποτε, με το που τον έβλεπαν και μόνο, όπως τώρα, που με την είσοδό του προκαλούσε έναν ασυνήθιστο ενθουσιασμό. Βέβαια, ο κόσμος στην αρχή κάθε σεζόν έχει τα χέρια ξεκούραστα και χειροκροτεί με ευχαρίστηση. Εξάλλου, όλοι τον αγαπούν τον μαέστρο, που υποκλίνεται ξερά, λιγάκι ακατάδεκτος, και στρέφεται ευθύς στους μουσικούς με αέρα ταξίαρχου. Είχα στα αριστερά μου την κυρία Χονατάν, την οποία δεν γνωρίζω καλά, αλλά ξέρω πως περνιέται για φιλόμουση, η οποία μου είπε κατακόκκινη «Ιδού ο άνθρωπος που κατάφερε ούκο λίγα. Δεν δημιούργησε μόνο ορχήστρα, αλλά και κοινό. Δεν είναι αξιοθαύμαστος?» «Ναι», είπα εγώ με τη συνηθισμένη μου συγκατάβαση. Καμιά φορά σκέφτομαι πως θα έπρεπε να διευθύνει κοιτάζοντας προς την αίθουσα, γιατί κι εμείς είμαστε κατά κάποιο τρόπο μουσική του. «Εμένα μη με συμπεριλάβετε παρακαλώ», είπα. «Όσον αφορά τη μουσική, έχω μια τρομερή πνευματική σύγχυση. Αυτό το πρόγραμμα, λόγου χάριν, μου φαίνεται απέσιο, αλλά μάλλον κάνω λάθος». Η κυρία Χονατάν με κοίταξε με σκληρό βλέμμα και γύρισε αλλού το πρόσωπό της, όμως η καλοσύνη υπερίσκησε μέσα της και την παρότρινε να μου δώσει κάποια εξήγηση. Το πρόγραμμα αποτελείται από αριστουργήματα και μόνο που τα ζήτησαν γραπτός οι θαυμαστές του για την περίσταση. Δεν γνωρίζετε ότι ο μαέστρος συμπληρώνει σήμερα 25 χρόνια γάμου με τη μουσική και ότι η ορχήστρα γιορτάζει τα 5 χρόνια από την ίδρυσή της? Διαφάστε το οπισθόφυλλο του προγράμματος, υπάρχει ένα εξαιρετικό άρθρο του Δόκτωρα Παλασίν. Διάβασα το άρθρο του Δόκτωρα Παλασίν στο διάλειμμα, μετά τον Μέντελσον και τον Στράους που χάρισαν στο μαέστρο αμέτρητα χειροκροτήματα. Πηγαίνοντας πάνω κάτω στο φουαγέ, αναρωτήθηκα μια-δυο φορές αν οι εκτελέσεις δικαιολογούσαν παρόμοιους παροξισμούς από ένα κοινό που, κατά τη γνώμη μου,
δεν είναι καθόλου γενναιόδωρο. Αλλά οι απέτειοι ανοίγουν πάντα τις μεγάλες πόρτες της βλακείας και υπέθεσα πως οι οπαδοί του μαέστρου ήταν ανίκανοι να συγκρατήσουν τη συγκίνησή τους. Στο μπαρ συνάντησα τον γιατρό Επιφανία με την οικογένειά του και στάθηκα μαζί τους να φλιαρίσω μερικά λεπτά. Οι κόρες του, κόκκινες και ξαναμένες, με περιτριγύρισαν κακαρίζοντας σαν κότες. Γενικά θυμίζουν πουλερικά, για να μου πούν πως ο Μέντελσον ήταν αχτύπητος, πως η μουσική του ήταν σκέτο βελούδο και μετάξι και πως έκλεινε μέσα της έναν θεϊκό ρομαντισμό. Θα μπορούσες να ακούς τον νοκτούρνο όλη σου τη ζωή, ενώ το σκέρτσο άχλες και παίζονταν από χέρια νεράιδας. Της Μπέμπας της άρεσε περισσότερο ο Στράους, γιατί ήταν δυνατός, πραγματικός Γερμανός Δον Ζουάν, με εκείνα τα κόρνα και τα τρομπόνια που την έκαναν να τρέμει σαν κοτοπουλάκι. Αποδείχτηκε πως είχα πέσει διάνα στην εκτίμησή μου. Ο γιατρός Επιφανία μας άκουγε χαμογελώντας συγκαταβατικά. Αχ, εσείς οι νέοι, πώς φαίνεται πως δεν έχετε ακούσει να παίζει ο μεγάλος Ρίσλερ ή να διευθύνει ο Φον Μπίλοφ. Εκείνη ήταν καιρή. Τα κορίτσια τον κοίταξαν έξω φρενών. Η Ροσάριο είπε πως οι ορχήστρες σήμερα παίζουν πολύ καλύτερα από ό,τι πριν 50 χρόνια, ενώ η Μπέμπα αρνήθηκε στον πατέρα της κάθε δικαίωμα να μειώνει το υπέροχο ταλέντο του μαέστρου. Μα φυσικά, έκανε ο γιατρός. Ο μαέστρος είναι καταπληκτικός σήμερα. Τι φλόγα, τι ορμή. Κι εγώ ο ίδιος είχα καιρό να χειροκροτήσω έτσι. Και μου έδειξε τις παλάμες του, που νόμιζες πως μόλις είχαν λιώσει παντζάρια. Το περίεργο είναι πως μέχρι εκείνη τη στιγμή εγώ είχα τελείως αντίθετη γνώμη. Μου φαινόταν μάλιστα πως τον μαέστρο τον ενοχλούσε εκείνο το βράδυ το σηκώτη του και πως είχε επιλέξει ένα απλό, απέριτο ύφος, χωρίς ιδιαίτερες απαιτήσεις. Όμως θα πρέπει να ήμουν ο μόνος που είχε αυτή την άποψη, γιατί ο Κάγιο Ροντρίγκες, που όρμησε σχεδόν πάνω μου όταν με είδε, μου είπε πως ο Δον Ζουάν ήταν απίθανος και ο μαέστρος καταπληκτικός. Πρόσεξες κάποια στιγμή στο σκέρτσο του Μέντελσον, νομίζεις πως αντί για ορχήστρα ακούς ξωτικά να ψιθυρίζουν. Για να πω την αλήθεια, είπα εγώ, δεν ξέρω πως ψιθυρίζουν τα ξωτικά. Μην κάνεις τον έξυπνο, είπε ο Κάγιο κατακόκκινος, και είδα πως ήταν στα αλήθεια τσαντισμένος. Πώς γίνεται να μην τα πιάνεις αυτά τα πράγματα? Ο μαέστρος απόψε δίνει ρέστα, δεν έχει ξαναδιευθύνει έτσι. Τόσο άξεστος είσαι. Η Γερμίνα Φοντάν ερχόταν βιαστική προς το μέρος μας. Επανέλαβε όλα τα επίθετα των Δεσποινίδων Επιφανία και κοιτάχτηκαν με τον Κάγιο με δάκρυα στα μάτια, συγκινημένοι και οι δύο από εκείνη την σύμπνοια θαυμασμού που κάνει προς στιγμή τους ανθρώπους τόσο καλούς. Εγώ τους κοίταζα έκπληκτος, καθώς αδυνατούσα να κατανοήσω παρόμοιο ενθουσιασμό. Βέβαια, δεν πηγαίνω κάθε βράδυ σε συναυλίες όπως αυτή. Πολλές φορές μάλιστα μου συμβαίνει να μπερδέψω τον Μπράμς με τον Μπίχνερ και αντιστρόφως, κάτι που στην παρέα τους θα είχε θεωρηθεί πρωτοφανής άγνοια. Πάντως εκείνα τα ροδοκόκκινα πρόσωπα, εκείνη η καταϊδρωμένη λαιμοί, εκείνη η έντονη επιθυμία να παρατείνουν τα χειροκροτήματα μέχρι το φουαγέ ή ακόμα και το δρόμο, με έκαναν να σκέφτομαι τις βαρομετρικές εξάρσεις, την υγρασία ή τις ηλιακές κοιλίδες που συνήθως επηρεάζουν την ανθρώπινη συμπεριφορά. Προς στιγμήν φαντάστηκα πως κάποιος πλακατζής επαναλάβανε το αξιομνημόνευτο πείραμα του δόκτωρα Οξ για να αναστατώσει το κοινό. Η Γερμίνα με έβγαλε από τους συλλογισμούς μου, ταρακουνώνοντας μου το χέρι, μόλις και με τα βίας γνωριζόμαστε. Και τώρα ο Ντεμπισί, μουρμούρισε εκστατικά. Αυτή η δαντέλα νερού, la mer. Θα είναι πράγματι απόλαυση, είπα ακολουθώντας την στη θαλασσινή παλήρια. Μπορείτε να φανταστείτε πώς θα τη διευθύνει ο μαέστρος? Μα υπέροχα, τόλμησα να πω, κοιτάζοντάς την για να δω πώς έκρινε την παρατήρησή μου. Όπως ήταν φυσικό, η Γερμίνα περίμενε περισσότερη θέρμη, γι' αυτό στράφηκε στον Κάγιο που έπινε γκαζόζα σαν διψασμένη γκαμίλα. Οι δυο τους άρχισαν ένα υμνολόγιο, εικάζοντας πως θα ήταν το δεύτερο μέρος του Δεμπουσί, αλλά και τι μεγαλείο και δύναμη θα είχε το τρίτο. Έκανα ένα γύρο στους διαδρόμους, ξαναγύρισα στο φόγε και παντού ο ενθουσιασμός του κοινού για αυτά που μόλις είχε ακούσει ήταν από τη μία συγκινητικός και από την άλλη εκνευριστικός. Ένα τεράστιο βουητό αναστατωμένης κυψέλης που επιδρούσε βαθμιδών στα νεύρα μου και με έκανε και εμένα στο τέλος να νιώθω έξαψη και να διπλασιάσω τη συνηθισμένη μου δόση σόδας Μπελγκράνο. Με πείραζε λίγο που δεν μπορούσα να συμμετέχω στο παιχνίδι, που κοιτούσα εκείνα τα πλάσματα από έξω, σαν εντομολόγος. Βλέπετε, είναι κάτι που μου συμβαίνει σχεδόν πάντα. Μπορώ να πω μάλιστα πως αυτή η κατάσταση με βολεύει, γιατί έτσι μένω ουδέτερος. Όταν επέστρεψα στην πλατεία, γύρισες. Είχαν όλοι πάρει τις θέσεις τους και ενόχλησα ολόκληρη τη σειρά μέχρι να φτάσω στη δική μου. Οι μουσικοί έμπαιναν ανώρεχτα στη σκηνή και το βρήκα περίεργο που ο κόσμος είχε καθίσει πριν από εκείνους, όλο λαχτάρ να τους ακούσει. Κοίταξα πέρα προς τη γαλαρία και είδα μια μαύρη μάζα σαν μύγες πάνω σε βαζάκι του γλυκού. Στα θεωρία, τα κουστούμια των ανδρών έμοιαζαν σμήνη κορακιών. Οι μουσικόφιλοι που είχαν εφοδιαστεί με την παρτιτούρα αναβόσβηναν τους φακούς, ελέγχοντας την απόδοσή τους. Ο κεντρικός πολυέλαιος χαμήλωσε σιγά σιγά τα φώτα του
και μέσα στο σκοτάδι άκουσα να ξεσπούν τα χειροκροτήματα που χαιρετούσαν την είσοδο του μαέστρου. Μου φάνηκε αξιοπρόσεχτη αυτή η βαθμιαία αντικατάσταση του φωτός από τον ήχο, με τι τρόπο η μία αίσθηση ερχόταν στο προσκήνιο, καθώς η άλλη αποσυρώταν. Στα αριστερά μου η κυρία Χωνατάν χτυπούσε με δύναμη παλαμάκια. Ολόκληρη η σειρά χειροκροτούσε ασταμάτητα, όμως κάπου στα δεξιά, 2-3 καθίσματα πιο πέρα, διέκρινε έναν άντρα ακίνητο, με το κεφάλι σκυφτό. Σίγουρα κάποιος τυφλός. Μάντεψα τη λάμψη του άσπρου μπαστούνιου και τα περιτά γυαλιά. Μόνο εκείνος κι εγώ αρνιόμασταν να χειροκροτήσουμε, και η στάση του μου τράβηξε την προσοχή. Θα ήθελα να καθόμουν δίπλα του, να του μιλούσα. Όποιος δεν χειροκροτούσε εκείνη τη βραδιά ήταν άξιος προσοχής. 2 σειρές πιο μπροστά, οι δεσποινίδες επιφανεία κόντευαν να σπάσουν τα χέρια τους, αλλά και ο πατέρας τους δεν πήγαινε πίσω. Ο μαέστρος χαιρέτησε σύντομα, κοιτάζοντας 1-2 φορές προς τα πάνω, από που ο θόρυβος κατέβαινε σαν καταράχτης για να σμίξει με το θόρυβο της πλατείας και των θεωρείων. Μου φάνηκε πως ένιωθε κάτι ανάμεσα σε περιέργεια και σάστισμα. Η ακοή του θα έπρεπε να τους επισημαίνει τη διαφορά ανάμεσα σε μια συνηθισμένη συναυλία και σε μια 25ετή επέτειο. Μην νομίζετε πως το Λαμέρ χειροκροτήθηκε λιγότερο από τον Στράους, πράγμα που θα ήταν κατανοητό άλλωστε. Ακόμα κι εγώ παρασύρθηκα από το τελευταίο μέρος με τις τυμπανοκρουσίες και τα ατέλειωτα ηχητικά περαδόθε και χειροκρότησα μέχρι που πόνεσαν τα χέρια μου. Η κυρία Χωνατάν έκλαιγε. «Άφθαστο», μουρμούρισε στρέφοντας προς το μέρος μου ένα πρόσωπο βγαλμένο λες από τη βροχή. «Απίστευτα άφθαστο». Ο μαέστρος έμπαινε και έβγαινε με εκείνη την κοψή επιδεξιότητά του να ανεβαίνει στο πόντιο μου σαν να ξεκινά πληστηριασμό. Έκανε νεύμα στην ορχήστρα να σηκωθεί, ενώ τα χειροκροτήματα για τα μπράβο διπλασιάστηκαν. Στα δεξιά μου ο τυφλός χειροκροτούσε ήρεμα, προσεκτικά. Ήταν απόλαυση να βλέπεις με πόση νυφαλιότητα συμμετείχε στο λαϊκό προσκύνημα, με το κεφάλι σκυφτό, συγκρατημένη έκφραση, σχεδόν αμέτωχη. Τα δυνατά μπράβο που πάντα ακούγονται σε παρόμοιες περιπτώσεις ηχούσαν από όλες τις μεριές. Τα χειροκροτήματα είχαν αρχίσει με λιγότερη ορμή από ό,τι στο πρώτο μέρος της συναυλίας, όμως τώρα που η μουσική είχε ξεχαστεί και που δεν χειροκροτούσαν τον Δον Ζουάν ούτε το Λαμέρ, ή μάλλον την επίδρασή τους, αλλά μόνο τον μαέστρο και το ομαδικό συναίσθημα που τύλιγε την αίθουσα, η δύναμη των επιφωνημάτων είχε αρχίσει να τροφοδοτείται από μόνη της. Μεγάλωνε όλο και περισσότερο, ώσπου στο τέλος καταντούσε αφόρητη. Εκνευρισμένος κοίταξα αριστερά. Είδα μια γυναίκα ντυμένη στα κόκκινα να τρέχει χειροκροτώντας στη μέση της πλατείας και να σταματά κάτω από το πόντιουμ, στα πόδια σχεδόν του μαέστρου. Καθώς αποκλεινόταν για να χαιρετήσει ακόμα μια φορά, ο μαέστρος βρέθηκε πρόσωπο με πρόσωπο με την κυρία με τα κόκκινα και πετάχτηκε πάνω ξαφνιασμένος. Από τη γαλαρία ψηλά όμως ακουγόταν ένας δυνατός θόρυβος που τον ανάγκασε να σηκώσει το κεφάλι και να χαιρετήσει σηκώνοντας το αριστερό χέρι, κάτι που σπάνια έκανε. Αυτό φούντωσε τον ενθουσιασμό και στα χειροκροτήματα προσθέθηκαν τώρα χτυπήματα των ποδιών στα θεωρία και τους εξώστες. Το άκρον άωτον της υπερβολής πράγματι. Δεν έγινε διάλειμμα, αλλά ο μαέστρος αποσύρθηκε να ξεκουραστεί 2 λεπτά και εγώ σηκώθηκα για να παρατηρήσω καλύτερα την αίθουσα. Η ζέστη, η υγρασία και η έξαψη είχαν μετατρέψει τους περισσότερους θεατές σε αξιοθρύνητες, καταϊδρωμένες καραβίδες. Εκατοντάδες μαντίλια λειτουργούσαν σαν κύματα μιας θάλασσας, ικτρή προέκταση εκείνης που μόλις είχαμε ακούσει. Πολλοί έτρεχαν στο φωαγέ να πιούν στα γρήγορα μια μπύρα ή μια πορτοκαλάδα. Με το άγχος μήπως χάσουν τίποτα, ξαναγύριζαν με τέτοια βιασύνη που σκόνταφταν σε όσους έβγαιναν, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί στην κεντρική πόρτα της πλατείας μεγάλη συμφόρηση. Όμως ούτε λόγος για τσακωμούς, ο κόσμος ένιωθε μια απέραντη καλοσύνη, ήταν μια μεγάλη καταπραγητική συνάθρηση, όπου όλοι τους ένιωθαν αδελφωμένοι. Η κυρία Χωνατάν, αρκετά εύσωμη για μανούβρες, ανασήκωνε προς το μέρος μου, εξακολουθούσε να είμαι όρθιος, ένα πρόσωπο εκπληκτικά όμοιο με ραπανάκι. «Άφθαστο», επαναλάμβανε. «Άφθαστο». Σχεδόν χάρηκα βλέποντας τον μαέστρο να επιστρέφει, γιατί εκείνο το πλήθος, το οποίο μοιραία συμπεριλαμβανόμουν, μου προκαλούσε λύπη και αηδία. Από όλον εκείνο τον κόσμο, ο μαέστρος και η μουσική έμοιαζαν ημώνη αξιοπρεπείς. Και ο τυφλός, λίγα καθίσματα πιο πέρα, άκαμπτος, δίχως να χειροκροτεί, με ιδιαίτερη προσήλωση και χωρίς τίποτα το ανάρμοστο. «Η Πέμπτη», μου σκύψε το αυτί μου η κυρία Χωνατάν, «η απαράπηλη τραγωδία». Να, ένας ωραίος τίτλος για ταινία, σκέφτηκα και έκλεισα τα μάτια. Ίσως εκείνη τη στιγμή να υπεδίωκα να ταυτιστώ με τον τυφλό, τη μόνη ύπαρξη ανάμεσα σε όλη τη ζελατινώδη μάζα που με περιτριγύριζε. Και καθώς έβλεπα πράσινα φώτα να περνούν σαν χελιδόνια πίσω από τα βλέφαρά μου, οι πρώτες νότες της Πέμπτης έπεσαν πάνω μου σαν κασμάς, αναγκάζοντάς με να ανοίξω τα μάτια. Ο μαέστρος ήταν πανέμορφος. Με το λεπτό, ζωηρό πρόσωπό του έκανε την ορχήστρα να θέσει σε λειτουργία όλες τις μηχανές της και να απογειωθεί. Απόλυτη ησυχία είχε διαδεχθεί και αναβνοβόλα τα χειροκροτήματα στην αίθουσα. Νομίζω μάλιστα πως ο μαέστρος είχε ξεκινήσει πριν καλά τελειώσουν.
Οι πρώτες μελωδίες πέρασαν πάνω από τα κεφάλια μας με τις φλόγες, τα σύμβολα και τα εύκολα απρόσμενα μπαμπούμ. Το δεύτερο μέρος, με την έξοχη δεξιοτεχνία του μαέστρου, ηχούσε σε μια αίθουσα που νόμιζες ότι είχε αρπάξει φωτιά, αλλά μια φωτιά αόρατη, δροσερή, που έκαιγε από τα μέσα προς τα έξω. Σχεδόν κανείς δεν άκουσε την πρώτη κραυγή, γιατί ήταν πνιχτή και κοφτή, αλλά καθώς η κοπέλα βρισκόταν ακριβώς μπροστά μου, η σύσπασή της με ξάφνιασε. Την ίδια στιγμή την άκουσα μέσα από τα μεταλλικά και ξύλινα ακόρντα. Ήταν μια ξερή, σύντομη κραυγή, σαν ερωτικό σπασμός ή ιστερία. Το κεφάλι της διπλώθηκε προς τα πίσω, πάνω σε εκείνο τον περίεργο μπρούτζινο διάκοσμο που έχουν οι πολυθρόνες του κορώνα, και την ίδια στιγμή τα πόδια της χτύπησαν με δύναμη το πάτωμα, ενώ οι διπλανοί της την κρατούσαν από τα χέρια. Πάνω, στις πρώτες σειρές των θεωρίων, ακούστηκε άλλη κραυγή, και άλλος γδούπος στο πάτωμα. Ο μαέστρος έκλεισε το δεύτερο μέρος και μπήκε ολοταχώς στο τρίτο. Αναρωτήθηκα αν ένας μαέστρος μπορεί να ακούσει μία φωνή από την πλατεία, έτσι περικυκλωμένος που βρίσκεται από το πρώτο ηχητικό επίπεδο της ορχήστρας. Η κοπέλα της μπροστινής σειράς τειναζόταν τώρα λιγότερο και κάποια, η μητέρα της ασφαλώς, προσπαθούσε να τη συγκρατήσει. Θα ήθελα να μπορούσα να βοηθήσω, αλλά δεν ήταν εύκολη δουλειά να μπλεχτείς με την μπροστινή σειρά στη μέση μιας συναυλίας και με άγνωστους γύρω σου. Θέλησα να πω κάτι στην κυρία Χωνατάν σχετικά με τις γυναίκες, που είναι οι πιο κατάλληλες για να παρέχουν βοήθεια σε παρόμοια ξεσπάσματα, όμως εκείνη είχε τα μάτια καρφωμένα στην πλάτη του μαέστρου, συνεπαρμένη από τη μουσική. Μου φάνηκε πως κάτι γυάλιζε κάτω από το στόμα της, στο πηγούνι. Έφνης έπαψα να βλέπω τον μαέστρο, γιατί η στρογγυλή πλάτη ενός κυρίου με σμόκιν ορθώθηκε στην μπροστινή σειρά. Ήταν πολύ περίεργο να σηκωθεί κάποιος στη μέση της συναυλίας, αλλά περίεργες ήταν και οι κραυγές και η διαφορία του κόσμου για την ιστερική κοπέλα. Μια κόκκινη κοιλίδα με έκανε να στρέψω την προσοχή μου προς το κέντρο της πλατείας και είδα πάλι την κυρία που στο διάλειμμα είχε τρέξει να χειροκροτήσει κάτω ακριβώς από το πόντιουμ. Προχωρούσε αργά. Εγώ θα έλεγα μαζεμένη, αν και το κορμί της ήταν στιτό, αλλά μάλλον ήταν ο τρόπος που περπατούσε, με αργά, υπνοτισμένα βήματα, σαν κάποιος που ετοιμάζεται να ορμήσει. Κοιτούσε επίμονα τον μαέστρο και για μια στιγμή είδα τη λάμψη στα συγκινημένα της μάτια. Ένας άντρας βγήκε από κάποια σειρά και άρχισε να προχωράξω πίσω της. Τώρα βρισκόντουσαν στο ύψος της πέμπτης σειράς και είχαν προσθεθεί άλλα 3 άτομα στην ουρά. Η μουσική πλησίαζε στο τέλος της. Τα πρώτα μεγάλα ακόρδα του φινάλε ξεπηδούσαν κοφτά, με υπέροχο τρόπο, σαν γλυπτά μεγάλων διαστάσεων που ο μαέστρος έφερνε στην επιφάνεια ομαδικά, ίδιες λευκές και πράσινες ψηλόλεγνες κολόνες, μια καρνάκ του ήχου, στις οποίες τα βήματα λυκνίζονταν η κόκκινη κυρία και η συνοδοί της. Ανάμεσα σε 2 ξεσπάσματα της ορχήστρας άκουσα κι άλλη κραυγή, αυτή τη φορά από κάποιο θεωρείο στο δεξιά. Ενώ ταυτόχρονα ξεσπούσαν τα πρώτα χειροκροτήματα, που ήταν αδύνατον πλέον να συγκροτηθούν, σκεπάζοντας τη μουσική, λες και σε εκείνο το ερωτικό λαχάνιασμα, ανάμεσα στο ανδρικό κορμί της ορχήστρας και στο τεράστιο θηλυκό κορμί της παραδομένης αίθουσας, αυτή δεν μπόρεσε να περιμένει το αποκορύφωμα και παρασύρθηκε στην ειδονή με παραπονιάρικες συσπάσεις και επιφωνήματα ασυγκράτητης φιλιδονίας. Ακινητοποιημένο στην πολυθρόνα μου, ένιωθα στην πλάτη μου να θεργεύει μια δύναμη. Κάτι σαν όθηση παράλληλη με εκείνη τη κυρία με τα κόκκινα και των συνοδών της στο κέντρο της πλατείας, που τώρα βρισκόντουσαν σχεδόν κάτω από το πόντιουμ, ακριβώς τη στιγμή που ο μαέστρος, ίδιος σταυρομάχος που πήγε τη λόγχη στον τάβρο, κάρφωνε με την μπαγκέτα του τις τελευταίες συγχορδίες και διπλώνονταν εξουθενωμένος προς τα εμπρός, λες και ο παλόμενος αέρας τον είχε διαπεράσει με τα κέρατά του σε μια ίστατη προσπάθεια. Όταν ορθώθηκε, ολόκληρη η αίθουσα βρισκόταν στο πόδι και μαζί της κι εγώ. Η ατμόσφαιρα ήταν ένα γυαλί που θρηματιζόταν ξαφνικά από ένα δάσος μητερές λόγχες. Τα χειροκροτήματα και οι φωνές είχαν γίνει μια συγκεχημένη χυδαία μάζα που ξεχύλιζε, ανυπόφορη αλλά συγχρόνως μεγαλόπρεπη, σαν κοπάδια που βουβάλια σε φυγή ή κάτι παρόμοιο. Το κοινό έτρεχε από παντού προς την πλατεία και δεν ένιωσα καμιά έκπληξη βλέποντας 2 άντρες να πηδούν από τα θεωρία. Τσιρίζοντας σαν ποντίκι, η κυρία Χωνατάν είχε καταφέρει να απαγκιστρωθεί από το κάθισμά της και με το στόμα ανοιχτό και τα χέρια τεντωμένα προς τη σκηνή, ξεφώνιζε τον ενθουσιασμό της. Μέχρι εκείνη τη στιγμή ο μαέστρος είχε παραμείνει με την πλάτη γυρισμένη, περιφρονητικός σχεδόν, να κοιτάζει τους μουσικούς του, σίγουρα επιδοκιμαστικά. Τώρα στράφηκε αργά και έσκυψε το κεφάλι στον πρώτο χαιρετισμό. Το πρόσωπό του ήταν κάτασπρο, λες και τον είχε καταβάλει η κούραση, και έφτασε στο σημείο να σκεφτώ, ανάμεσα σε τόσα συναισθήματα και σκέψεις, μέσα σε εκείνο τον καταιγισμό τόσων πραγμάτων γύρω μου, στην κόλαση του ενθουσιασμού, ότι διόλου απίθανο να λιποθυμήσει. Υποκλήθηκε για δεύτερη φορά και σκύβοντας είδε με τρόμο στα δεξιά έναν ξανθό άντρα με σμόκιν που είχε πηδήξει στη σκηνή με άλλους 2 πίσω του. Μου φάνηκε πως ο μαέστρος έκανε μια κίνηση να κατέβει από το πόντιουμ, αλλά τότε πρόσεξα πως η κίνηση εκείνη είχε κάτι σπασμωδικό, σαν να ήθελε να ελευθερωθεί από κάτι. Τα χέρια της κυρίας με τα κόκκινα είχαν αρπάξει τον δεξιό του αστράγαλο και με το κεφάλι σηκωμένο προς τον μαέστρο φώναζε. Εγώ τουλάχιστον έβλεπα το στόμα της ανοιχτό. Υποθέτω ξεφώνιζε όπως όλοι οι άλλοι, μπορεί σαν και εμένα τον ίδιο. Ο μαέστρος πέταξε την παγκέτα του και προσπάθησε να ξεφύγει, λέγοντας κάτι που ήταν αδύνατο να ακουστεί.
Ένας από τους συνοδούς της κυρίας είχε ήδη γραπωθεί από το άλλο πόδι, από το γόνατο, και ο μαέστρος στράφηκε απεγνωσμένα προς την ορχήστρα, σαν να ζητούσε βοήθεια. Η μουσική ήταν όρθιη, μέσα σε μια μεγάλη ανακατοσούρα από όργανα κάτω από τα εκτυφλωτικά φώτα των προβολέων. Τα αναλόγια έπεφταν σαν στάχια, καθώς και από τα δύο μέρη της σκηνής σκαρφάλωναν άντρες και γυναίκες, σε σημείο να μην ξεχωρίζεις ποιοι ήταν μουσικοί και ποιοι όχι. Γι' αυτό ο μαέστρος, βλέποντας έναν άντρα να σκαρφαλώνει πίσω από το πόντιουμ, γαντζώθηκε πάνω του για να ξεφύγει από την κυρία και τους συνοδούς της, που είχαν με τη σειρά τους γαντζωθεί από τα πόδια του. Όμως την ίδια στιγμή αντιληφθήκε ότι ο άντρας δεν ήταν κάποιος από τους μουσικούς του και προσπάθησε να τον κάνει πέρα. Εκείνος όμως τον αγκάλιασε από τη μέση και τότε είδα την κυρία με τα κόκκινα να ανοίγει τα χέρια της, προφανώς διεκδικώντας τον, και το κορμί του μαέστρου να χάνεται μέσα σε μια θάλασσα από ανθρώπους που τον σκέπασε και τον έπαιρνε μακριά. Ως εκείνη τη στιγμή είχα παρακολουθήσει τα πάντα τρομαγμένος, μη συμμετέχοντας απόλυτα στα όσα συνέβαιναν, αλλά τότε ακριβώς τράβηξε την προσοχή μου μια διαπεραστική φωνή στα δεξιά μου. Και είδα τον τυφλό να έχει σηκωθεί και να κουνά τα χέρια απεγνωσμένα, φωνάζοντας, απαιτώντας, ζητώντας κάτι. Αυτό πήγαινε πολύ. Δεν μπορούσα να παραμένω απλός παρατηρητής. Ένιωσα συμμέτοχος σε εκείνο τον ξέφρενο ενθουσιασμό και έτρεξα με τη σειρά μου στη σκηνή, πηδώντας από το πλάι, τη στιγμή που ένα πλήθος είχε κυκλώσει παραλυρώντας τους βιολιστές. Τους έπαιρνε τα όργανα, άκουγες που έτριζαν και έσκαγαν σαν τεράστιες καφετιές κατσαρίδες, και άρχιζε να τους πετάει από τη σκηνή στην πλατεία, όπου περίμεναν άλλοι για να τους αγκαλιάσουν και να τους εξαφανίσουν μέσα σε περίπλοκους στροβίλους. Είναι πολύ περίεργο, αλλά εγώ δεν είχα καμία όρεξη να πάρω μέρος σε παρόμοιες εκδηλώσεις. Ήθελα απλά να παραβρεθώ και να παρατηρήσω την αξιομνημόνευτη επέτειο που είχε ξεφύγει από τα όρια. Είχα ακόμη αρκετή διάβγεια ώστε να αναρωτιέμαι γιατί οι μουσικοί δεν το έβαζαν στα πόδια από το πίσω μέρος της σκηνής, αλλά αμέσως είδα πως κάτι τέτοιο ήταν αδύνατον. Γιατί λεγεώνες θεατών είχαν μπλοκάρει και τις δύο πλευρές της σκηνής, σχημάτιζαν ένα κινητό κορδόνι που προχωρούσε τσαλαπατώντας τα όργανα, εξφενδονίζοντας τα αναλόγια, χειροκροτώντας και φωνάζοντας ταυτόχρονα μέσα σε τέτοιο εκοφαντικό θόρυβο που συγγένευε σχεδόν με τη σιωπή. Είδα να έρχεται κατά πάνω μου κάποιος με το κλαρίνο του στο χέρι και ένιωσα την επιθυμία να τον αρπάξω καθώς περνούσε από μπροστά μου ή να του βάλω τρικλοποδιά, ώστε να μπορέσουν να τον πιάσουν οι άλλοι. Ήμουν αναποφάσιστος. Και μια κυρία με κυτρινοπή όψη και μεγάλο ντεκολτέ, όπου πάνω του κάλπαζαν αμέτρητα μαργαριτάρια, με κοίταξε έξαλλη, με μίσος, περνώντας μπροστά μου, και πρόφτασε να αρπάξει τον κλαρινετίστα, ο οποίος τσίριξε αδύναμα και προσπάθησε να προστατεύσει το όργανό του. Δύο άνδρες το βούτυξαν, ενώ ο ίδιος ο μουσικός αναγκάστηκε να αφαιθεί να τον μεταφέρουν στην πλατεία, εκεί όπου το πανδαιμόνιο βρισκόταν στο ζενήθ του. Τώρα οι φωνές είχαν αρχίσει να σκεπάζουν τα χειροκροτήματα, καθώς ο κόσμος ήταν απασχολημένος με το να αγκαλιάζει και να συγχαίρει τους μουσικούς, ώστε άφηνε κατά μέρος τα παλαμάκια και η ένταση του θορύβου γινόταν οξύτερη κάθε φορά. Ενώ που και που έσπαγε τη μονοτονία κάποια στριγκλιά από εκείνες με την απόχρωση του πόνου, αλλά σε τέτοιο βαθμό που αναρωτήθηκα αν μέσα σε όλα εκείνα τα τρεξίματα και τα πεδήματα δεν υπήρχαν άνθρωποι με σπασμένα πόδια και χέρια. Επέστρεψα στην πλατεία τώρα που η σκηνή είχε αδειάσει από τους μουσικούς, καθώς οι θαυμαστές τους είχαν απαγάγει και τους μετέφεραν προς όλες τις κατευθύνσεις, άλλους στα θεωρία, όπου μάντευε κανείς τη σύγχυση και τη φασαρία, και άλλους προς τους στενούς διαδρόμους με κατεύθυνση το φουαγέ. Τα χειρότερα ξεφωνητά ερχόντουσαν από τα θεωρία, λες και οι μουσικοί είχαν συμπιεστεί τόσο πολύ που κόντευαν να σκάσουν από τις αγκαλιές και ζητούσαν απεγνωσμένα λίγο αέρα να αναπνεύσουν. Ο κόσμος της πλατείας είχε συγκεντρωθεί μπροστά στα χαμηλά θεωρία, και όταν έτρεξα ανάμεσα στα καθίσματα να πλησιάσω ένα από αυτά, η σύγχυση έμοιαζε μεγαλύτερη, και τα φώστα έσβησαν απότομα. Έγιναν μια μικρή κοκκινοπή φλόγα που με τα βία σε άφηνε να διακρίνει τα πρόσωπα, ενώ τα σώματα μετατρέπονταν σε ιστερικές σκιές, σε έναν σωρό από άμορφους όγκους που προσπαθούσαν να αποθηθούν ή να ανακατευτούν μεταξύ τους. Μου φάνηκε πως διέκριναν τα ασημένια μαλλιά του μαέστρου στο δεύτερο θεωρείο στα δεξιά μου, όμως την ίδια στιγμή εξαφανίστηκε σαν να τον είχαν κάνει να πέσει στα γόνατα. Δίπλα μου άκουσα έναν ξερό κρότο και είδα την κυρία Χωνατάν μαζί με μία από τις δεσποινίδες Επιφανία να τρέχουν προς το θεωρείο του μαέστρου, γιατί τώρα ήμουν σίγουρος πως εκείνο το θεωρείο βρισκόταν ο μαέστρος, περικυκλωμένος από την κυρία με τα κόκκινα και τους συνοδούς της. Με εκπληκτική ευκαινησία, η κυρία Χωνατάν έβαλε το πόδι στα χέρια της δεσποινίδας Επιφανία, που τα είχε πλέξει για σκαλοπάτι, και χώθηκε στο εσωτερικό του θεωρείου. Η δεσποινής Επιφανία με κοίταξε και αναγνωρίζοντάς με, μου φώναξε κάτι, σίγουρα να τη βοηθήσω να ανέβει, αλλά δεν της έδωσα σημασία και παρέμεινα σε απόσταση από το θεωρείο. Δεν είχα καμία διάθεση να τη βοηθήσω να ανοίξει δρόμο για να διεκδικήσει θέση ανάμεσα σε άτομα τελείως παράφρονα που χτυπιόντουσαν με μπουνιές και κλωτσιές. Του Κάγιο Ροντρίγκες, που είχε διακριθεί για την προθυμία του στο πέταγμα των μουσικών από τη σκηνή στην πλατεία, του είχαν μόλις ανοίξει τη μύτη με μπουνιά και πήγαινε ερχόταν τρικλίζοντας πέρα δόθε μέσα στα αίματα. Δεν ένιωσα την παραμικρή συμπόνια, ούτε καν όταν είδα τον τυφλό να τον ποδοπατούν στο πάτωμα, να κοπανιέται πάνω στα καθίσματα, χαμένος ανάμεσα σε εκείνο το συμμετρικό δάσος χωρίς σημεία αναφοράς.
Δεν με νοιάζε τίποτα πια. Ήθελα μόνο να ξέρω πότε θα σταματούσαν επιτέλους να στριγκλίζουν, γιατί από τα θεωρία εξακολουθούσαν οι διαπεραστικές κραυγές, ενώ η πλατεία της επαναλάμβανε σαν ακούραστη χοροδία, και όλοι έσπρωχναν για να χωθούν από κάπου στα θεωρία, προσπαθώντας να διώξουν τους άλλους. Οι εξωτερικοί διάδρομοι είχαν φυσικά πλημμυρίσει, γιατί το μεγαλύτερο νταβαντούρι γινόταν στην πλατεία, όπου προσπαθούσαν να σκαρφαλώσουν όπως η κυρία Χωνατάν στα θεωρία. Εγώ τα παρακολουθούσα όλα αυτά και είχα συναίσθηση του τι γινόταν, αλλά την ίδια στιγμή δεν είχα την παραμικρή διάθεση να πάρω μέρος στην ανακατοσούρα, και αυτή η αδιαφορία μου προξενούσε ένα περίεργο αίσθημα ενοχής, λες και η στάση μου ήταν το άκρον άουτον της σκανδαλώδους συμπεριφοράς εκείνο το βράδυ. Κάθισα σε μια απόμερη γωνιά και άφησα να περάσουν μερικά λεπτά, ενώ μέσα από την αδράνειά μου παρακολουθούσα το καταλάγιασμα των απεγνωσμένων κραυγών, την εξασθένηση του Σαματά που τελικά έπαψε, την αποχώρηση μέρους του κοινού μέσα στα μουρμουριτά και τη σύγχυση. Όταν νόμισα πως μπορούσα πλέον να ανοίξω δρόμο και να φύγω, άφησα πίσω μου την κεντρική πλατεία και διέσχισα το διάδρομο προς το φουαγέ. Όλο και κάποιος περιφερόταν σαν μεθυσμένος, σκουπίζοντας τα χέρια ή το στόμα με το μαντίλι, ισιώνοντας τα ρούχα και τακτοποιώντας το κολάρο του. Στο φουαγέ είδα μερικές γυναίκες που έψαχναν καθρέφτες και σκάλιζαν τις τσάντες τους. Κάποια θα έπρεπε να είχε χτυπήσει, γιατί υπήρχε αίμα στο μαντίλι της. Είδα τις δεσποινίδες Επιφανία να φεύγουν τρέχοντας. Έμοιαζαν θυμωμένες που δεν είχαν καταφέρει να σκαρφαλώσουν στα θεωρία και με κοίταξαν σαν να έφταιγα εγώ. Όταν θεώρησα πως είχαν απομακρυνθεί αρκετά, κατευθύνθηκα προς τα σκαλιά της εξόδου και εκείνη τη στιγμή μπήκε στο φουαγέ η κυρία με τα κόκκινα και η συνοδή της. Οι άνδρες βάδιζαν πάντα πίσω της και έμοιαζαν να θέλουν να καλύψει ο ένας τον άλλον, ώστε να μην φαίνεται η καταστροφή στα ρούχα τους. Όμως η γυναίκα στα κόκκινα βάδιζε μπροστά, κοιτάζοντας αγέροχα, και όταν βρέθηκα πλάι της, την είδα να περνά τη γλώσσα στα χείλη. Αργά και λέμαρχα έγλυφε τα χείλη που χαμογελούσαν. Καλό βράδυ.